Τι έγινε. Τρίτη συνεχόμενη Κυριακή με chill and talk. Σας κακομαθαίνω μου φαίνεται και θα μου γυρίζει boomerang. Λοιπόν, εγώ έχω φτιάξει το καφεδάκι μου. Βασικά, όπως βλέπετε, δεν το έφτιαξα εγώ. Το παρήγγειλε γιατί δεν προλάβαινα να το φτιάξω. Ελπίζω να φτιάξετε κι εσείς το δικό σας, γιατί θα μιλήσουμε για ένα πραγματάκι που μου το ζητάτε πολύ. Και με δύο λάμδα και με μικρονιώτα και με ένα λάμδα και με ύψιλον. Ξέρω ότι θέλατε να δείτε ένα review και για τη σειρά The Flash αλλά και για το Arrow. Όμως παιδιά, τα πολλά θέματα που μου έχουν δημιουργηθεί με τον καιρό με αυτές τις δύο σειρές δεν με κάνουν τον κατάλληλο άνθρωπο για να κάνει κάτι τέτοιο. Βέβαια, με αυτά που θα πούμε σήμερα, νομίζω πως σε κάποια στιγμή θα μπούμε λίγο και στα χωράφια του όρου review, οπότε ίσως να ικανοποιήσει και κάποιος από εσάς. Αν και δεν νομίζω. Πάμε λοιπόν να μιλήσουμε για δύο παλιές μου αγάπες που νομίζω ότι με τον καιρό χάθηκε ο έρωτας μεταξύ μας. Let's talk! Γενικά τα chill and talk spoilers δεν έχουν, αλλά επειδή θέλω να μιλήσω ανοιχτά και ελεύθερα και να έχω το κεφάλι μου ήσυχο, προειδοποιώ από τώρα. Και επίσης να υπενθυμίσω όπως πάντα πως εάν σου αρέσει το υλικό που βλέπεις σε αυτό το κανάλι, να μην ξεχνάς να το δείχνεις πατώντας το κουμπί του like. Φύγαμε. My name is Barry Allen and I am the fastest man alive. Λοιπόν, καταρχάς να ξεκαθαρίσω ότι θέλω πάντα να είμαι ειλικρινής απέναντί σας. Δεν πρόκειται ποτέ να αλλάξω την άποψή μου επειδή κάτι μπορεί να αρέσει στο ευρύ κοινό ή μπορεί να μου το ζητάει το κοινό μου ή μπορεί να βλέπω ότι το κοινό μου το αγαπάει. Όχι, εάν εγώ το θεωρώ κακό ή τουλάχιστον εάν δεν το αγαπάω εγώ, θα το πω ελεύθερα και όπως πρέπει. Το έχω ξαναπεί και σε παλαιότερο βίντεο, οι παλιοί θα το έχουν ξανακούσει, αλλά θα το πω και τώρα για τους καινούριους, ότι σε αυτό το κανάλι δεν χαϊδεύουμε αυτιά. Γενικά λοιπόν η άποψη που επικρατεί είναι πως η Marvel το κάνει σωστά στις ταινίες και η DC στις σειρές. Και για να πω την αλήθεια, έχω μεγάλες ενστάσεις για το δεύτερο σκέλος αυτής της φράσης. Για να τα πάρουμε από την αρχή όμως. Ξεκίνησα να βλέπω τις δύο σειρές, το The Flash δηλαδή και το Arrow, το 2014. Το The Flash μόλις είχε βγει, μόλις είχε ξεκινήσει και το Arrow μέτραγε ήδη δύο ολόκληρες σεζόν. How you feeling? I feel good. Oh, you're gonna need to walk this off. Or run it off because I'm the Flash. Να πω πως τότε, το 2014, δεν υπήρχε Netflix και τέτοια για να μπορείς να δεις εύκολα τις σειρές, οπότε υποχρεωτικά έπεφτε κατέβασμα. Και παιδιά, σας μιλάω ειλικρινά, ήμουν φανατικός θεατής και των δύο αυτών σειρών. Είχα εθιστεί στο να τις βλέπω και τις δύο, όμως αυτό καιρό με τον καιρό άλλαζε και όχι γιατί άλλαζα εγώ, αλλά γιατί άλλαζαν οι ίδιες οι σειρές. Το The Flash λοιπόν ξεκίνησε πολύ ωραία, πολύ δυνατά, με πολύ έτσι θετική άβρα, με ένα πολύ ωραίο plot twist στο τέλος της πρώτης σεζόν που δεν περιμένεις ρε παιδί μου να δεις από μια τέτοια σειρά και συνεχίζει έτσι το ίδιο δυναμικά και για τις επόμενες δύο σεζόν. Όμως νομίζω παιδιά πως στη τρίτη σεζόν, για εμένα τουλάχιστον, η σειρά σταματάει εκεί. Φαίνεται πως η σειρά λόγω της μεγάλης επιτυχίας που είδε λόγω των τριών πρώτων καλών σεζόν της, από εκεί και πέρα γράφεται στο πόδι. Οι ίδιοι ηθοποιοί εμφανίζονται ξανά σε άλλους ρόλους από διαφορετικές γιες. Παιδιά, τον Wells έχω χάσει το μέτρημα σε πόσες διαφορετικές εκδοχές τον έχω δει μέχρι τώρα στο The Flash. Η υπόθεση είναι ρηχή, οι χαρακτήρες είναι ρηχή, οι κακοί είναι ρηχή, ναι, ακόμα και ο DeVoe που είναι στην επόμενη σεζόν, γνώμη μου, και νομίζω πως το The Flash έχει καταντήσει να είναι πιο βαρετό και από αγώνα Babington. Από εκεί που η πρώτη, η δεύτερη και η τρίτη σεζόν ήταν γεμάτες δράση, γεμάτες με ωραίους διαλόγους, έχει καταντήσει να έχει κάθε επεισόδιο μπούρου μπούρου και μπούρου μπούρου και μπούρου μπούρου και να μιλάνε και να μιλάνε και να υπάρχει μια λέζα και μια μιζέρια που δεν θέλω να τη βλέπω σε μια σειρά ρε παιδιά όπως το The Flash ή το Arrow. Τουλάχιστον όχι στο The Flash, εντάξει το Arrow ήταν πιο σκοτεινό από την αρχή του, όμως το The Flash ήταν πιο χαρούμενο, είχε μια άλλη άβρα σαν σειρά που τη λάτρευα. Και το ρομάντσο, αχ αυτό το ρομάντσο παιδιά, και στο Arrow και στο The Flash, αχ. Maybe you feeling differently, Barry, is why we should have made this decision together. She just wanted to meet you, Barry.
the father that she never knew, and there is one person who could teach her how to do that. Και οι δύο σειρές έχουν καταντήσει να είναι σαπουνόπερες, απλά οι ηθοποιοί ντύνονται σαν σούπερ ήρωες. Τα CGI είναι πολύ κακής ποιότητας, ειδικά παιδιά αυτό που είδα στην έκτη σεζόν, το CGI που εμφανίζεται ένα τρολ, να το πω, ένα τεράστιο πράγμα, που δεν πίστευα στα μάτια μου ότι το βλέπω αυτό το πράγμα. Υπάρχει ένα σενάριο επιφανειακό που φαίνεται ότι είναι εκεί ίσα ίσα για να γεμίζει τα επεισόδια και να γεμίζει τη σεζόν. Παιδιά, ειλικρινά, η κάθε σεζόν του The Flash από την τρίτη και μετά θα έπρεπε να ήταν το πολύ 8 με 9 επεισόδια. Όχι παραπάνω. Απλά το τραβάνε και το γεμίζουν με ρομάντσο και με ανησυχίες και με προβλήματα μόνο και μόνο για να γίνει 21 με 24 επεισόδια για να οικονομήσουν περισσότερα χρήματα και φυσικά να διαρκέσει και περισσότερη σειρά. Σχεδόν τα ίδια που λέω για το The Flash ισχύουν και για το Arrow, έτσι, γιατί αυτές οι δύο σειρές είναι σαν αδερφάκια, μοιάζουν πάρα πολύ, δυστυχώς μοιάζουν πάρα πολύ, με το Arrow όμως να έχει καταφέρει κάπως και να έχει κρατήσει λίγο την ποιότητά του, αλλά μην φανταστείτε, έτσι, έχει χάσει και αυτό πολύ από την έλλη. Δεν λέω ότι δεν χρειάζεται και το ρομάντσο σε μια σειρά, έτσι, εννοείται ότι χρειάζεται και εννοείται ότι είναι αυτό που σε δένει και λίγο παραπάνω με τους χαρακτήρες, αλλά ρε παιδιά, μιλάμε για μια σειρά με σούπερ ήρωες. Δεν γίνεται να αναλώνεστε περισσότερο με το να βλέπουμε το τι κάνει ο Barry Allen με τη γυναίκα του από ότι να βλέπω τον Barry Allen σαν Flash. Είναι λάθος. Αλλά εγώ σου λέω ότι τα δέχομαι όλα, επειδή είναι και χρόνια σειρές και τις βλέπω χρόνια, έχω δεθεί μαζί τους, οπότε έθελω τυφλό και θα δω και τα νέα επεισόδια. Όμως ρε παιδιά, η DC έχει δύο μεγάλα κακά τα οποία δεν μπορώ να τα χωνέψω. Το πρώτο είναι ότι καμία, μα καμία σειρά της δεν συνδέεται με τις ταινίες της. Το αποτέλεσμα, βλέπεις 6 χρόνια έναν Flash που έχεις δεθεί μαζί του και ξαφνικά στην ταινία σου παρουσιάζουν έναν άλλον. Ναι, το ξέρω ότι υπάρχει κάμεο σκηνή με τους δύο Flash αυτούς μαζί, αλλά ποιος χέστηκε. Και ξέρετε παιδιά γιατί το κάνουν αυτό. Πρώτον, γιατί δεν είχαν εξ αρχής ένα πλάνο το οποίο να προϋποθέτει κάτι τέτοιο. Και δεύτερον, επειδή ξεζούμιζαν τόσο πολύ όλες τις σειρές τους, έχουν εμφανίσει χαρακτήρες τόσους πολλούς που δεν έχουν αφήσει και λίγο κενό για να μπορεί να το καλύψουν με κάποιο τρόπο οι ταινίες. Αλλά αυτό είναι το πρώτο κακό και εγώ είπα ότι έχει δύο κακά. Και το δεύτερο κακό, παιδιά, είναι ότι συνδέονται αυτές οι σειρές μεταξύ τους. Και το κακό δεν είναι το γεγονός ότι συνδέονται, αλλά ο τρόπος. Παιδιά, το θυμάμαι χαρακτηριστικά ότι όταν βγήκε το The Flash το 2014, έπρεπε υποχρεωτικά για να συνεχίσεις να βλέπεις το Arrow, για να μην χάσεις τίποτα δηλαδή από αυτή τη σειρά, να δεις και ένα επεισόδιο το οποίο ήταν μέσα στη σειρά The Flash. Και okay, αυτό έγινε μία φορά, το καταλαβαίνω ότι ήθελαν να προωθήσουν και την καινούργια του σειρά, άντε το φάγα τότε, αλλά παιδιά, αυτό που έγινε το τελευταίο καιρό που προσπαθώ να δω την έκτη σεζόν του The Flash δεν περιγράφεται. Λοιπόν, η έκτη σεζόν, για όσους θυμούνται, αν και είναι πρόσφατο, οπότε περισσότεροι θα το θυμάστε, έχει να κάνει με μια κρίση που έρχεται και το ότι ο Barry Allen πρέπει να θυσιαστεί ώστε να σωθούν όλοι οι υπόλοιποι, οπότε τα 8, νομίζω, αν θυμάμαι καλά, επεισόδια αναλώνονται σε αυτό, στο να υπάρχει αυτή η μιζέρια, γιατί θα χαθεί ο Barry Allen και προσπαθεί αυτό να το φάει ο Barry Allen και να συμβιβαστεί με αυτή την ιδέα. Οπότε, okay, λες, χρειάζεται, είναι και λίγο εναλλακτικό σενάριο, πάμε λίγο να δούμε πώς θα το πάνε. Και περιμένεις και περιμένεις και περιμένεις και φτάνεις στην 8η σεζόν που έρχεται τελικά αυτή η ώρα της κρίσης, εδώ πάει, και σου λέει ότι τη συνέχεια θα τη δεις σε μια άλλη σειρά. Τι λέτε, ρε? How about another joke, Murray? No, I think we've had enough of your jokes. Θα με αναγκάσετε να δω μια άλλη σειρά για να συνεχίσω τη σειρά που έχω επιλέξει εγώ να δω, για να δω το κεντρικό της θέμα. Παιδιά, για μένα μετά από αυτό, για το The Flash, έχει μπει τέλος. Γιατί πλέον νιώθω ότι με κοροϊδεύουν μες στα μούτρα μου. Το σενάριο χάλασε, δεν μίλησα. Οι χαρακτήρες χάλασαν, δεν μίλησα. Τα CGI μείναν στάσιμα, μην σας πω ότι έπεσαν κιόλας σε ποιότητα, δεν μίλησα. Αλλά αυτό, ρε παιδιά, παραπάρει. Όχι, φτάνει.
Ξέρω ότι ένα ενδεχόμενο review θα έφερνε πολύ καινούριο κόσμο στο κανάλι και ότι θα ευχαριστούσε και πολύ από τον ήδη υπάρχοντα κόσμο. Ξέρω ότι υπάρχουν χρόνια στο κουρμπέτι, οπότε έχετε και έχω δεθεί μαζί τους αρκετά. Αλλά ας παραδεχτούμε όλοι, παιδιά, πως πλέον και οι δύο σειρές έχουν καταντήσει σαν τα αφεντικά που δεν τους νοιάζει πλέον εάν ο υπαλληλός τους περνάει καλά στην επιχείρησή τους, αρκεί να του φέρνουν λεφτά. Και δεν αναφέρω καν τα σκουπίδια που λέγονται Supergirl και Batwoman. Αφήστε το αυτό, δεν το πιάνω καν. Και για να δείτε λίγο τη διαφορά και για να καταλήξουμε λίγο στη φράση την οποία ξεκίνησε αυτό το βίντεο, δείτε τι κάνει η Marvel με τις σειρές που βγάζει τώρα, ξεκινώντας από το WandaVision. Χρησιμοποιεί τους ίδιους ηθοποιούς με τις ταινίες, χρησιμοποιεί το ίδιο story με τις ταινίες και όχι απλά το χρησιμοποιεί αλλά το επεκτείνει κιόλας και χτίζει το δρόμο για τις επόμενες ταινίες που θα έρθουν. Και το σημαντικότερο, αυτό το κάνει με μόλις μία σεζόν η οποία έχει μόλις 9 επεισόδια και κρατάει και την ίδια ποιότητα στην εικόνα της, στα CGI της, στις ερμηνείες της, σε όλα της. Προς το παρόν τουλάχιστον, γιατί δεν ξέρουμε τι θα γίνει στο μέλλον. Πάντως με το WandaVision δείχνει ότι όλα αυτά τα κρατάει και τα σέβεται. Βέβαια έχει και αυτή τα θεματάκια της, γιατί αυτή έχει πάει στο άλλο άκρο. Από εκεί δηλαδή που η DC έχει στις σειρές της 24 επεισόδια που το καθένα έχει 45 και λεπτά διάρκεια, η Marvel έχει πάει σε 9 επεισόδια που τα περισσότερα από αυτά έχουν 30 λεπτά μαζί με τα credits και μαζί με τα intro και τα τραγούδια που βάζουν στην αρχή. Αλλά okay, καλύτερα αυτό που κάνει η Marvel παρά αυτό που κάνει η DC. Και δεν είναι τώρα ότι συγκρίνω τις δύο εταιρείες, δεν έχει να κάνει καμία σχέση με αυτό. Γιατί, να σας πω και την αλήθεια, την καλύτερη super hero σειρά την έχει βγάλει το Amazon. Είναι R-rated και ονομάζεται The Boys και είναι καλύτερη με διαφορά κιόλας. Gentlemen. Επίσης, άλλες δύο αξιόλογες σειρές που θέλω να προτείνω να δείτε όσοι δεν τις έχετε δει ήδη γιατί είναι πασίγνωστες είναι το Gotham αλλά και το Daredevil. Με το δεύτερο να προειδοποιήσω από τώρα ότι είναι για λίγο πιο μερακλείδες. Αυτά για να πω, guys. Ξέρω ότι πολλοί θα στεναχωρηθούν ή θα νευριάσουν κιόλας με αυτά που είπα και sorry αν μου ξέφυγε και λίγο παραπάνω ο ενθουσιασμός γιατί τα κρατούσα πολύ καιρό μέσα μου και επειδή με πιέζατε κιόλας να μιλήσω για αυτά είναι σαν να τα έβγαλα λίγο από μέσα μου, οπότε ηρέμησα λίγο τώρα και νομίζω ότι παρόλα αυτά που είπα πιο πριν τα δικαιολόγησα με ισχυρά επιχειρήματα. Βέβαια, όπως πάντα θέλω να μάθω και τη δική σας άποψη για αυτές τις σειρές, γενικά για το Arrowverse και φυσικά όλες οι απόψεις σε αυτό το κανάλι είναι δεκτές και πάνω απ' όλα σεβαστές. Εγώ ήμουν ο Θωμάς, εάν θέλεις να βλέπεις περισσότερο υλικό από εμένα, να μαθαίνεις τα κινηματογραφικά νέα, αλλά και να είσαι πάντα συνδεδεμένος με την Tom & Chill παρέα, μπορείς να με ακολουθήσεις στο Instagram. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που έμεινες ως το τέλος αυτού του βίντεο, εάν σου άρεσε ξέρεις τι να κάνεις και για να μην χάσεις τα επόμενα πάτησε το κουμπί της εγγραφής. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε όλοι όμορφα και να βλέπετε ταινίες και σειρές.